θέλω μόνο μία μικρή πριν ξεκινήσουμε. Θέλω αυτή η πλευρά μόνο ένα μικρό χειροκρότημα, μόνο αυτή η πλευρά ένα χειροκρότημα. Τέλεια, αυτό, τώρα αυτή η πλευρά ένα χειροκρότημα. Τώρα μισό, άλλο ένα λεπτό, όλοι μαζί. Ξέρετε τι έχουμε άλλο ένα χειροκρότημα, μαλάκα, να πείτε ένα πίσω. Αυτό το αστείο είναι το καλύτερό μου, γιατί όποτε το λέω παίρνω χειροκρότημα, μαλάκα, είναι εκπληκτικό αστείο, πραγματικά. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε λίγο. Λοιπόν, πόσο από εσάς ξέρετε το μετρό? Το ξέρετε το μετρό, οκ. Εσύ που λίγο πίσω από τη Θεσσαλονίκη, δεν το ξέρεις γιατί δεν έχετε μετρό, εντάξει, τώρα, τι να κάνουμε. Να συγκράσετε, πόσοι ξέρετε το μετρό, οκ. Τώρα έχουμε σπάσει λίγο τον τέταρτο τοίχο, εγώ για να έρθει κοντά σας, έχουμε γίνει φίλοι τώρα κομικός και κοινό. Λοιπόν, πόσοι από εσάς ξέρετε το μετρό, μαλάκα, τι φάση με το μετρό? Τι παίζει με το μετρό, μαλάκα, τι φάση με το μετρό, μαλάκα, τι φάση, τι παίζει με το μετρό? Σοβαρά τώρα σας ρωτώ ευθύς αμέσως, τι παίζει με το μετρό, τι φάση? Τι φάση με το μετρό, μαλάκα? Ξέρετε αυτή τη φάση που είσαι στο μετρό και είσαι στις σκάλες και τρέχεις, ξέρω εγώ κάτω και ξαφνικά ακούς το μετρό να έρχεται και κατεβαίνεις τρέχοντας λαχανιασμένος και τελικά είναι το άλλο μετρό. Είναι το άλλο μετρό, μαλάκα, μας τρολάρει, σας λέω, εντάξει, μας τρολάρει, μαλάκα, το μετρό. Τι φάση με το μετρό, μαλάκα, τι φάση, τι παίζει, τι με τις προάλλες της προάλλες, εντάξει. Τι με τις προάλλες με ένα φίλο μου στο μοναστηράκι, λοιπόν, και σταματάει το μετρό και περιμένουμε να βγούμε και ξαφνικά βλέπουμε τοίχο και τι γίνεται? Ανοίγουν οι άλλες πόρτες, μαλάκα. Μας τρολάρει, σας λέω τελείως, εντάξει. Είναι τρομερό, μαλάκα, πραγματικά. Λοιπόν, επόμενο beat, πάρα πολύ καλό αυτό το αστείο, ωραία, θα το κρατήσουμε, λοιπόν. Επόμενο beat, η φάση, λοιπόν, πόσο από εσάς ξέρετε τα μαλλιά, τα ξέρετε τα μαλλιά? Έχετε, Στάθης Γιαννακόπουλος δεν καταλαβαίνει αυτή τη στιγμή, τι λέω, δεν πειράζει. Λοιπόν, πόσο ξέρετε τα μαλλιά, έχετε δει κάτι τύπους ποτέ, ξέρω εγώ, που είναι στον δρόμο και έχουν, ξέρω εγώ, καράφλα και από πίσω χέρι, μακριά μαλλιά. Αυτούς τους λέω εγώ καραφλογεταίους και καλά και έχουν καράφλα και χέρι πίσω, δεν ξέρω. Δεν ξέρω αν πρέπει να καταλάβετε αυτό το αστείο. Τέλος πάντων, έχετε παρατηρήσει ποτέ ότι οι κομικοί ξεκινάνε πολύ συχνά τα αστεία τους με τη φράση έχετε παρατηρήσει? Το έχετε παρατηρήσει ποτέ? Όχι, εμένα δεν είστε παραγωγή. Και είναι αυτή η βάση που έλεγα, λοιπόν, μένω με τους γονείς μου και οι γονείς μου είναι τόσο γονείς, man, είναι τόσο γονείς που θα μπορούσα να είμαι παιδί τους, ξέρω. Είναι τόσο πολύ γονείς, δεν ξέρω. Και είναι η βάση που είμαι με τους γονείς μου και είμαι στο σπίτι και είναι ο ένας από τους δυο μου γονείς. Κάνει τόσο πολύ κάτι που θα έκανε ένας από τους δυο μου γονείς και το κοιτάω και του λέω καλά είσαι σοβαρός, ξέρω εγώ, γιατί το κάνεις αυτό? Και μου λέει αφού είμαι ο ένας από τους δυο σου γονείς. Πόσο έχετε γονείς καλά, πόσο έχετε γονείς? Πόσο είχατε σε κάποια περίοδο της ζωής σας γονείς? Πάρα πολύ. Πολλά άτομα που είχαν γονείς κάποια στιγμή. Απίστευτο. Τέλος πάντων, είναι η φάση λοιπόν που μένω στην περιοχή που είναι γνωστή για κάτι και συνέχεια στην περιοχή που μένω γίνεται αυτό για το οποίο είναι γνωστή. Και κάθομαι και ξέρω εγώ και αναρωτιέμαι πολλές φορές αν δεν συνέβαινε αυτό για το οποίο είναι γνωστή και συνέβαινε κάτι άλλο για το οποίο θα ήταν γνωστή, τότε τι θα γινόταν με αυτή την περιοχή, δεν ξέρω. Έχουμε ζευγάρια εδώ μαζί μας σήμερα, εσείς οι δύο στη ζευγάρι. Πόσο καιρό είστε μαζί? Τι, δεν απαντήσατε στα 2 δευτερόλεπτα, εντάξει, καλά. Έχετε ξεχάσει ήδη, καλά. Τι, μήπως είστε και παντρεμένοι, ξέρω εγώ. Είναι η μάνα μου, καλά, η μάνα μου είναι τόσο κλασική μάνα, ρε φίλε, τόσο κλασική μάνα. Θα μπορούσε και αυτήν να είμαι παιδί της, ξέρω εγώ. Είναι αυτή η βάση που είναι η μάνα μου και της λέω θα αγγίσω σήμερα, ξέρω εγώ, φεύγω και μου λέει ζακέτα να πάρεις, καλά, εντάξει. Πόσο μάνα ρε παιδί μου, εντάξει. Και της λέω εντάξει ρε μαμά, στην τελική ούτως άλλως θα πάω με το μετρό. Τι φάση με το μετρό ρε μαλάκα, τι φάση με το μετρό? Σας ευχαριστώ πολύ, πίσω στο Αγίου Χριστός. Αλέξανδρος Παπαστολιόπουλος,